Χαίρετε. Ονομάζομαι Στέλιος Πανταζής, είμαι γιατρός εξειδικευμένος στην ιατρική διατροφολογία και στις διαταραχές του μεταβολισμού και σήμερα θα ήθελα να μιλήσω για την αύξηση βάρους που εμφανίζεται μετά το έμφραγμα. Θα παρουσιάσω πού οφείλεται και τι μπορείτε να κάνετε για να το αντιμετωπίσετε. Όσοι είχατε τη δυσάρεστη εμπειρία να περάσετε έμφραγμα ή έχετε βρεθεί κοντά σε κάποιον αγαπημένο ή γνωστό σας που πέρασε αυτή την περιπέτεια, πιθανόν να έχετε παρατηρήσει ή να έχετε ακούσει ότι το βάρος τους μετά από αυτή την περιπέτεια αυξήθηκε σημαντικά. Πολλοί με έχουν ρωτήσει στα 2 κέντρα ιατρικής διατροφολογίας που ηγούμε να τους εξηγήσω για ποιο λόγο συμβαίνει αυτό. Σήμερα θα απαντήσουμε αυτό το ερώτημα. Υπάρχουν 3 σημαντικοί λόγοι που συμβαίνει αυτό, αν και δεν ισχύουν όλοι οι λόγοι σε όλες τις περιπτώσεις, αλλά κάποιοι λόγοι σίγουρα ισχύουν σε κάθε περίπτωση. 1. Διακοπή καπνίσματος. Είναι γνωστό ότι τα περισσότερα άτομα που παθαίνουν έμφραγμα είναι καπνιστές. Η εμπειρία του εμφράγματος είναι δραματική και ο πόνος συχνά περιγράφεται σαν ο χειρότερος πόνος που έχει υποστεί κάποιος στη ζωή του. Αυτό είναι το ισχυρότερο κίνητρο που μπορεί να έχει κάποιος για να διακόψει το κάπνισμα. Αλλά όπως όλοι ξέρουμε, η διακοπή καπνίσματος οδηγεί σε αύξηση βάρους. Έτσι λοιπόν, ένας από τους σημαντικότερους λόγους που κάποιος παίρνει κιλά μετά το έμφραγμα είναι η διακοπή του καπνίσματος εφόσον καπνίζει πριν το έμφραγμα και αποφασίζει να το κόψει μετά από αυτή τη δυσάρεστη εμπειρία. 2. Μείωση κίνησης και δραστηριότητας. Ο δεύτερος λόγος που κάποιος μπορεί να πάρει κιλά μετά το έμφραγμα είναι η μείωση της κίνησης και της δραστηριότητας. Συνήθως οι καρδιολόγοι συνιστούν στους ασθενείς μετά το έμφραγμα να περιορίσουν τη δραστηριότητα για λίγες εβδομάδες. Αυτό συστήνεται με τη λογική ότι όταν σταθεροποιηθεί η κατάσταση του ασθενή θα αρχίσει πάλι τη δραστηριότητα και την κίνηση και ιδανικά θα την αυξήσει. Όμως πολλοί ασθενείς μετά το έμφραγμα σταματούν την κίνηση όπως είπε ο γιατρός, αλλά δεν επιστρέφουν στα προηγούμενα επίπεδα δραστηριότητας. Μπορεί από φόβο ή μπορεί γιατί πιστεύουν ότι δεν έχουν πάρει ακόμα το πράσινο φως από τον γιατρό τους για να αρχίσουν δραστηριότητα ή ακόμα γιατί μπορεί να υιοθετούν το ρόλο του ασθενούς και να πιστεύουν ότι το σωστό είναι να κάθονται όλη μέρα γιατί τώρα είναι άρρωστοι άνθρωποι. Στην πραγματικότητα, μετά τη σταθεροποίηση της κατάστασης του ασθενή, που συμβαίνει συνήθως μερικές εβδομάδες μετά το έμφραγμα, ο ασθενής πρέπει να ξαναρχίζει και να αυξάνει το επίπεδο δραστηριότητάς του και να φτάνει να ασκείται ακόμα και περισσότερο από ό,τι πριν ή τουλάχιστον όσο του συνιστά ο καρδιολόγος του, που συνήθως είναι αρκετά. Όπως μπορείτε να καταλάβετε, αυτή η μείωση της κίνησης είναι ο δεύτερος σημαντικός παράγοντας που οδηγεί σε αύξηση βάρους μετά το έμφραγμα. 3. Φάρμακα. Κάτι ακόμα που παίζει πολύ σημαντικό ρόλο στην αύξηση του βάρους μετά το έμφραγμα είναι η φαρμακευτική αγωγή. Ανάμεσα στα φάρμακα που τυπικά χορηγούνται στα άτομα μετά το έμφραγμα, υπάρχουν κάποια φάρμακα τα οποία έχουν αποδειχθεί ότι παχαίνουν. Τα πιο γνωστά φάρμακα που χορηγούνται σχεδόν πάντα στα άτομα μετά το έμφραγμα και παχαίνουν είναι τα beta blockers ή όπως λέγονται στα ελληνικά β' αδρενική αναστολής. Αυτά τα φάρμακα ενεργούν στην καρδιά μειώνοντας τους παλμούς έτσι ώστε η καρδιά να λειτουργεί καταναλώνοντας λιγότερο οξυγόνο. Όμως με τον ίδιο τρόπο λειτουργεί και στα μυϊκαία κύτταρα που κινούν το σώμα μας, τους μυες μας δηλαδή, και αυτό έχει ως αποτέλεσμα τα μυϊκαία κύτταρα που κινούν το σώμα μας να καταναλώνουν λιγότερο οξυγόνο, άρα λιγότερη ενέργεια, πράγμα που οδηγεί σε μείωση του μεταβολισμού. Άλλο ένα πρόβλημα που επίσης προκαλείται από αυτά τα φάρμακα ως παρενέργεια είναι ότι προκαλούν αντίσταση στην ινσουλίνη. Έχει φανεί σε μελέτες ότι αυτά τα φάρμακα δυσκολεύουν το μεταβολισμό των υδατανθράκων στο σώμα μας και αυτό οδηγεί σε μια κατάσταση που ονομάζεται υπερινσουλινεμία. Υπερινσουλινεμία σημαίνει ότι χρειάζεται να παραχθεί περισσότερη ινσουλίνη για να γίνει η κατάλληλη διαχείριση της ενέργειας στο σώμα. Αλλά αυτό δυστυχώς οδηγεί σε αποθήκευση λίπους και κατακράτηση υγρών. Την ίδια παρενέργεια έχουν και οι στατίνες, τα φάρμακα δηλαδή που χορηγούνται για να μειωθεί η χολυστερίνη στα άτομα που έχουν υποστεί έμφραγμα. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι 2 φάρμακα που δίνονται σχεδόν πάντα μετά το έμφραγμα εν μέρει οδηγούν στην αύξηση βάρους που εμφανίζεται μετά από αυτό. Αυτοί είναι οι κύριοι λόγοι που κάποιος μπορεί να πάρει κιλά μετά από το έμφραγμα. Πράγμα που δυστυχώς θα χειροτερέψει πολύ την υγεία του και θα αυξήσει κατακόρφα την πιθανότητα να έχει και άλλα προβλήματα με την υγεία της καρδιάς του στο μέλλον.
Φυσικά σε αυτή την περίπτωση η λύση δεν είναι ούτε κάποιος να μην σταματήσει το κάπνισμα αν καπνίζει, αλλά ούτε και να σταματήσει να παίρνει τα φάρμακα που αυξάνουν την πιθανότητα να πάει καλύτερα στο μέλλον. Η λύση είναι η σωστή διατροφή που θα το προστατεύσει από την αύξηση βάρους και ακόμα θα οδηγήσει σε μείωση του εάν αυτό είναι αυξημένο. Αν βρήκατε το θέμα ενδιαφέρον, σας παρακαλώ να πατήσετε το κουμπί μου αρέσει, να το μοιραστείτε με άτομα που θα το βρουν ενδιαφέρον και να γραφτείτε στο κανάλι για να σας ενημερώνουμε για μελλοντικά θέματα. Επίσης, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε τα σχόλια για να ζητήσετε να σας παρουσιάσουμε ένα θέμα στο μέλλον. Σας ευχαριστώ πολύ.